Έχεις φανταστεί σάντουιτς χωρίς ψωμί? Κι όμως γίνεται. Τη θέση του ψωμιού παίρνουν τα μανιτάρια και γεμίζουν με λιωμένη τυρένια απόλαυση από το νέο τυρί δοδόνι Toast Light. Πάμε στο blender τη ρόκα με το κουκουνάρι, το σκόρδο και το ελαιόλαδο. Με το μείγμα γεμίζουμε το εσωτερικό από τα μανιτάρια. Από πάνω βάζουμε το τυρί του Toast Light και ψήνουμε μέχρι να λιώσει το τυρί. Στη συνέχεια στείνουμε το σάντουιτς βάζοντας το ένα μανιτάρι ως βάση. Από πάνω το αβοκάντο, στη συνέχεια το κοτόπουλο και το πατζάρι και τέλος το άλλο μανιτάρι.